Γεια σας. Λοιπόν, φίλοι μου, θα σας δείξω τι έχει γίνει στην ανακαίνιση της Άρτεμις. Πάμε. Ξεκινάμε από την πισίνα. Εδώ είναι το κοντρόλ. Κάτσε, έχω και το φως. Εδώ είναι το κοντρόλ, όπως βλέπετε. Πάμε να σας δείξω. Γυρνώντας τους διακόπτες, φτιάχνεις ό,τι χρώμα θες σε όλη την πισίνα. Το χρώμα που φτιάχνεις εδώ είναι και στους καταράχτες που θα δείτε αργότερα και στα συντριβάνια. Λοιπόν, να βάλουμε ένα, όχι πράσινο, μπλε, να παίζει. Αυτή είναι η πισίνα. Εδώ έχω φτιάξει μια ντουζιέρα, θα σας τη δείξω αμέσως. Έχει τελειώσει, αλλά θέλει βάψιμο στο τείχος γιατί έχει μερεμέτια. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πάμε στο μπάρμπεκιου. Ανάβουμε τα φώτα στο μπάρμπεκιου. Εδώ είναι το μπάρμπεκιου. Με ηχεία χωνευτά. Ένας τοπικός ραδιοφωνικός σταθμός παίζει. Πάμε προς τον κήπο. Εδώ είναι ο καταράχτης μας. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Το οποίο έχει LED μέσα και φέγγει στο ίδιο χρώμα που φτιάχνει στην πισίνα. Συνεχίζουμε στον κήπο. Φώτα παντού. Εδώ είναι μια κούνια κήπου που είναι ημιτελής, δεν έχει τελειώσει ακόμα. Είναι υποκατασκευή. Εδώ είναι η πλατφόρμα καθιστικό σε μορφή εξάγωνη. Δεν φαίνεται καλά. Θα περπατήσω πάνω της να τη δείτε. Απέναντι είναι ο καταράχτης. Συνεχίζουμε το δρόμο. Εδώ θα έχει πλάκες στρωμένες κάτω γιατί έχουν πέσει τα πετά, αλλά δεν έχει τελειώσει ο κήπος. Το γυμναστήριο. Πυραγνιστές, ραντάρ. Και αυτό έχει κατασκευή. Δεν έχει τελειώσει. Ο πάγκος που σας έδειξα, που αγόρασα, έχει ένα αυτοσχέδιο μονόζυγο. Συνεχίζουμε. Εδώ είναι το μηχανοστάσιο. Εδώ είναι όλα τα λεφτά. Εδώ είναι τα αυτόματα συστήματα της ASCO Group. Πλήρωση της πισίνας, αυτόματα τεχνικά ποτίσματα, φίλτρα, ιστορίες. Ο super duper πίνακας του μηχανοστασίου, όπως βλέπετε, γίνεται χαμός. Έχει τελειώσει κατά 90%, θέλει κάποιες συνδέσεις ακόμα. Έχουν περαστεί 1350 μέτρα καλώδιο και 550 μέτρα σπιράλ. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Προχωράμε στον κήπο. Εδώ είναι ο κήπος. Η μπετονιέρα είναι προσωρινή. Αυτό είναι το συντριβανάκι το μικρό. Ό,τι χρώμα φτιάξει στην πισίνα το έχεις και εδώ.
Υπάρχει που λέει προβολέας από μέσα. Λοιπόν, συνεχίζουμε την πορεία. Ξανά η συγκίνηση γίνεται με φακό και με τη βοήθεια του φεγγαριού. Βγαίνουμε από τον κήπο, εδώ είναι οι πλάκες που στρώνονται. Ο υπολογισμός έχει ξεφύγει, έχουν περάσει τα 10.000 ευρώ κατασκευή. Προχωράμε το δρόμο και πάμε προς την είσοδο του σπιτιού. Τώρα θα μας δει και θα ανάψει και προβολέας, προβολέας. LED παρακαλώ, και είναι χτιστός προβολέας. Δεν νομίζω ότι υπάρχει άλλο στον κόσμο, δεν μπορείτε να το δείτε γιατί είναι, θα σας το δείξω μέρα. Εδώ είναι το ρανταράκι. Εδώ είναι το πιθάρι της Άρτεμις. Και αυτό στο ίδιο χρώμα. Σπιράλ, σωλήνες, χαμός. Ανεβαίνουμε προς το σπίτι. Τα πάντα έχουν περαστεί εξωτερικά. Όπως βλέπετε εδώ, σωλήνες. Δεν φαίνεται καλά. Και πάμε μέσα στο σπίτι που μόλις βάφτηκε. Χαμός πράγματα εδώ, χαμός. Εδώ είμαστε. Εδώ είναι η τηλεορασάρα. Το χρηματοκιβώτιο δίπλα από το οποίο καλύπτεται από ένα πίνακα. Τα έπιπλα θα μου έρθουν μεθαύριο για που είναι στον τοίχο αυτό που καλύπτουν όλα τα καλώδια κτλ. Ο πίνακας, ο οποίος πίσω από τον πίνακα βρίσκεται ο πίνακας. Όλα τα συστήματα εδώ μέσα, συναγερμούς, UPS. Και αυτό η υποκατασκευή έχει τελειώσει κατά τα 90%. Το τζάκι χρειάστηκε τις κρύες μέρες του χειμώνα. Ευτυχώς τις τελευταίες μέρες κάνει καλό καιρό. Όπως βλέπουμε, τα γνωστά και πλέον οτιστικά φωνευτά, ρανταράκια, ηχεία. Πάμε προς την κουζίνα. Εδώ είναι η κουζίνα. Δεν έχουν γίνει μεγάλες παρεμβάσεις στην κουζίνα. Στην αποθήκη μεταφέρθηκε το πλυντήριο. Αλλάχτηκαν τα φωτιστικά, κάτσε να τους καμαφώσω. Τα τύφλος όλα. Λοιπόν, οι απλίκες μου παίξανε και μ' αρέσουν πολύ. Δημάρονται κιόλας. Έτσι για ρομαντικές καταστάσεις. Πάμε να σας ξαναγγίσω στο πρώτο δωμάτιο, το οποίο μένω είναι μπουρδέλο, μην δώσετε σημασία. Το Smart Control μπήκε για το κλιματιστικό. Είναι το πινακάκι δίπλα στο τέτοιο. Όταν ανοίξει το παράθυρο κόβει το κλιματιστικό. Τηλεόραση με δορυφορικό δέχτη ενσωματωμένο, επιτύχιο και όχι τριμποξάκο. Δεχτάρα, τεράστια. Έκανα τρελή πατέντα να την προσαρμόσω. Καλύπτεται βέβαια από ξύλο και δεν φαίνεται. Λοιπόν, πήρα αυτή στην οροφή, ραντάρ στη γωνία, οι άλλες απλίκες που έβαλα. Καλά, εδώ μέσα είναι ντουλάπα, αλλά εντάξει, δεν άξιζε τον κόπο, δεν θα δείτε τίποτα εκτός από ντουλάπα. Το άλλο δωμάτιο, εδώ η τουαλέτα. Αλλάχτηκαν τα φωτιστικά της τουαλέτας, αλλάχτηκαν οι καθρέπτες. Οι λεκάνες δεν άλλαξε. Δεν αλλάχτηκαν, έφυγε το πλυντήριο από εδώ, θα μπει μια οξοθήκη.
Πάμε στη δεύτερη τουαλέτα. Και αυτή γίνεται το έλα να δεις. Και εδώ αλλάχθηκε το φωτιστικό. Εδώ έχει μπανιέρα, δεν έχει ντουζιέρα. Χέστρα και το πιάτο δίπλα του την περτίνει έτσι για να... Θα μπει και αυτό, πού θα πάει. Σε αυτό το δωμάτιο δεν έχει μπει ακόμα. Προς το παρόν χρησιμοποιείται σαν εργαλειοχώρος. Αύριο πιστεύω να τελειώσω, γιατί σήμερα ασχολούμουν με τα εξωτερικά. Λοιπόν, αυτά που λέτε για την ανακαίνιση του Villa Artemis, σκάφτηκαν καινούργια, εδώ πέρα είναι, σκάφτηκε όλο το σπίτι. Και πάμε γάλα. Ας με συγχωρέσει ο Αντώνης και ο Φώτης για την καθυστέρηση, αλλά θα τους δώσω μια εβδομάδα στον καθένα ονειρεμένες διακοπές στο Villa Artemis. Λοιπόν, από μένα καλό σας βράδυ και θα τα πούμε. Παναγιώτη, χαιρετίσματα.